Καλημέρα σας, είμαι η Ελένη, καλώς ήρθατε στο κανάλι Μαγειρικισμού Λεναβίν. Σήμερα θα κάνω πυροσκή για αυτούς που κάνουν δίαιτα Dukan και για αυτούς που δεν τρώνε γλουτένι, δηλαδή ζυμάρια για πυροσκή χωρίς αλεύρι. Η γέμιση έκανα με μανιτάρι, αλλά μπορείτε να κάνετε με ψιλοκαμμένα βρασμένα αυγά και πράσινα κρεμμυδάκια. Και πάμε στα υλικά. Θα χρειαστεί 2 αυγά, 2 κουταλιές σούπας πίτουρα βρώμης, 3 κουταλιές σούπας γάλας σκόνη, 2 κουταλιές της σούπας γιαούρτι, μισό κουτάλι της σούπας baking powder και αλάτι. Για τη γέμιση πήρα 150 γραμμάρια μανιτάρι και μισό κρεμμύδι. Πρώτα κάνω την γέμιση. Στο τηγάνι με μισό κουτάλι της σούπας λάδι τσιγαρίζω το κρεμμύδι. Όταν θα μαλακώσουν, προσθέτω ψιλοκαμμένα μανιτάρια. Τηγανίζω για 5 λεπτά και προσθέτω λίγο νερό. Κλείνω με το καπάκι και σιγά βράζω για 5 λεπτά. Έτοιμα μανιτάρια αδειάζω σε ένα μπολ. Αλατίζω, πιπερώνω και χτυπάω με το μίξερ. Αλλά δεν είναι απαραίτητο αυτό. Κάνω τη ζύμη. Βάζω στο μπλέντερ πίτουρα βρώμης, προσθέτω τη σκόνη γάλακτος, το αλάτι και το baking powder. Προσθέτω γιαούρτι. Χωρίζω τα ασπράδια από τους κρόκους και τους κρόκους προσθέτω στο μπλέντερ με τα άλλα υλικά. Τα χτυπάω για 1 λεπτό. Τώρα προσθέτω στα ασπράδια μία πρέζα αλάτι και τα χτυπάω με το μίξερ περίπου 7 λεπτά. Αδειάζω το μείγμα από το μπλέντερ σε ένα μπολ και προσθέτω από 2 κουταλιές τα χτυπημένα ασπράδια. Ανακατεύω πολύ απαλά. Βάζω στις φύκες φόρμας από 2 κουταλιές ζυμαριού. Προσθέτω την γέμιση και σκεπάζω με τα υπόλοιπα ζυμάρια. Θα τα αποφυτώ πάνω στην λαμαρίνα και ψήνω στους 180 βαθμούς για 18-20 λεπτά. Έτσι, τόσο απλά και γρήγορα φτιάχνονται διαιτητικά πυροσκή. Δεν ξέρω, παιδιά, αν γίνεται να φτιάξετε τέτοια πυροσκή σε φόρμα για κέικ, αλλά από αυτή τη φόρμα βγαίνουν εύκολα και δεν κολλάνε. Месикоти. И вевси, и вемси, и месикоти. И молоко. Фарфоли. Носимо. Поносимо. Натиканте. Подъединательно. Σας προτείνω να τα κάνετε. Στο κανάλι μου έχω ολόκληρα playlist με διαιτητικές συνταγές και πολλές συνταγές για Dukan. Για να δείτε, απλά πατήστε στο τέλος του βίντεο μου το link. Αυτά ήθελα να σας δείξω σήμερα. Καλή αδυνάτισμα. Γεια σας.